Καλή σας ημέρα, Δημήτρης Κοντός από την Ομοσπονδία Τριτέκνων. Στο πολύ σύντομο χρόνο που μας δίνεται θα προσπαθήσουμε να πούμε τρεις κουβέντες. Πρώτη, σε οποιοδήποτε νομοσχέδιο αφορά το δημογραφικό, η εξέλιξη είναι θετική. Όμως θεωρούμε ότι το ουσιαστικό μέτρο που χρειάζεται είναι οι τρίτεκνοι να χαρακτηριστούν σαν πολύτεκνοι και μια σειρά μέτρα που αφορούν την κατοικία, την εργασία και τις κοινωνικές υποδομές να δώσουν τη δυνατότητα στους νέους ανθρώπους να κάνουν οικογένεια για να αντιμετωπίσουμε την τεράστια δημογραφική κρίση. Δεν αρκεί να μιλήσουμε για τους τρίτεκνους γονείς μόνο και να δώσουμε ισόβια την οποιαδήποτε δυνατότητα να χαρακτηρίζονται τρίτεκνοι. Θα πρέπει να δούμε και το θέμα των παιδιών. Αντιγράφοντας λοιπόν από το 3454 του 2006 και το άρθρο 6 που αφορά το χαρακτηρισμό των πολυτέκνων, νομίζω ότι τα τέκνα που προστατεύονται και απολαμβάνουν το δικαιωμάτων των τέκνων πολυτέκνων, όσο διαρκεί η πολυτεχνική ιδιότητα, έστω και του ενός γονέως. Αυτή είναι η πρόταση που αφορά και τους τρίτεκνους. Άλλωστε, είναι πολύ σημαντικό το ζήτημα της ισονομίας των πολυτέκνων με 4 και πάνω παιδιά και των πολυτέκνων με 3 παιδιά. Αυτό λοιπόν γιατί νομίζω ότι η πρώτη μας προτεραιότητα είναι η ασπίδα προστασίας για τα παιδιά μας. Το δεύτερο στοιχείο όσον αφορά την διαβούλευση που πραγματοποιήθηκε. Εμείς συμμετείχαμε. Το βλέπετε, το είδατε για όσους κοίταξαν, το 80% τουλάχιστον των σχολείων αφορά τη συζήτηση για το δημογραφικό και το χαρακτηρισμό των τριτέκνων σε ένα γενικότερο πλαίσιο. Έχουν το χαρακτήρα και τις προτάσεις μας και με αυτό το δεδομένο τα 2.000 περίπου άτομα και φορείς που συμμετείχαν έδωσαν ένα στίγμα, έδωσαν μια αναγκαιότητα και νομίζω ότι αυτή την αναγκαιότητα έχετε τη δυνατότητα να την αφουγκραστείτε. Άρα λοιπόν το θέμα των φοροαπαλλαγών, του κοινωνικού οικιακού τιμολογίου, της εργασίας της κατοικίας, του ένφια, που αναφέρεται ότι δύναται να εξεταστούν στο πλαίσιο μελλοντικής νομοθετικής πρωτοβουλίας, δεν πρέπει να γίνουν αύριο, πρέπει να γίνουν εχθές. Τελευταία κουβέντα, προτείνουμε για την αναγνώριση στην Ομοσπονδία μέχρι να φτιαχτεί και να συνενώνει όλους τους συλλόγους. Υπάρχουν οι ομοσπονδίες που αντιμετωπίζουν αυτά τα ζητήματα. Για τη δημιουργία λοιπόν συνομοσπονδίας ούτε στα υπόγεια είναι η θέα, ούτε σε κομματικά γραφεία. Ενιαία έκφραση, δημοκρατική και ισότιμη όλων των τριτέκνων και των συλλόγων τους. Δεν έχουμε την πολυτέλεια, χρειάζεται να αντιμετωπίσουμε το δημογραφικό με προσεγμένες και συγκεκριμένες δράσεις της πολιτείας. Υπάρχει η συνένεση και νομίζω ότι αν θέλουμε και έχουμε την πολιτική βούληση θα τα καταφέρουμε. Ευχαριστώ.